Επιστρέψαμε, ακούτε We Speak εδώ στον Στίγμα FM και δεν θα χάσω καιρό, καθώς κοντά μας, όπως σας είπα και πριν, είναι ο κύριος Παναγιώτης Χατζημοϊσιάδης. Καλημέρα, κύριε Χατζημοϊσιάδη. Καλή σας μέρα και σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή και την ευκαιρία της συνομιλίας. Εγώ χαίρομαι πολύ που μιλάμε έτσι στον αέρα του ραδιοφώνου, να σας ακούσουν και από τη Ζάκυνθο οι ακροατές που ενδεχομένως σας ξέρουν, αλλά και όσοι δεν σας ξέρουν θα τους προκαλέσουμε σήμερα να διαβάσουν το καινούριο σας βιβλίο, αλλά και όχι μόνο. Καθώς θα πω ότι ο κύριος Παναγιώτης Χατζημοϊσιάδης έχει κυκλοφορήσει μόλις το καινούριο του βιβλίο που λέγεται «Νόε» από εκδόσεις Κύχλη. Όμως το συγγραφικό του έργο είναι μεγάλο, απαρτίζεται από 3 συλλογές διηγημάτων. Έχουμε μια νουβέλα «Καλά μόνο να βρεις» και Κέντρος το 2006, 4 μυθιστορήματα. Να πω ότι το 2021 το μυθιστόρημα του «Έξοδο νοσηλείας» τιμήθηκε με το ειδικό κρατικό βραβείο λογοτεχνίας. Και επίσης το «Χιόνι των Αγράφων» το 2022 το μυθιστόρημά του απέσπασε το βραβείο μυθιστορήματος του περιοδικού Αναγνώστη. Θα μου επιτρέψετε να πω βέβαια ότι ούτε η αναγνωρισιμότητα ούτε τα βραβεία είναι ο στόχος της γραφής. Ο στόχος της γραφής είναι αυτό που κάνουμε τώρα, η επικοινωνία, είτε διαμέσου του βιβλίων είτε διαμέσου του ραδιοφώνου. Και βεβαίως η ίδια η απόλαυση της γραφής και τα παρελκόμενά της, αν αυτά υπάρχουν, όπως η καλλιέργεια του προβληματισμού, όπως η συμπόρευση σε κάποια κοινά ζητήματα και όπως η διαμόρφωση κάποιων νέων κοινοτήτων. Πολύ χαίρομαι που το λέτε αυτό. Προφανώς δεν είναι αυτός σκοπός και πολύ χαίρομαι που το λέτε. Τι σας έκανε όμως έτσι να πούμε ότι είστε από το Δυτικό Πέλλας, ένα πολύ μικρό χωριό? Αιμονικός της επαρχίας και μάλιστα μιας επαρχίας η οποία δεν έχει κάτι το εξωτικό. Είναι είναι πράγματι στην περιφέρεια της Ελλάδας, κοντά στα σύνορα με τη Βόρεια Μακεδονία. Είναι δική μου προσωπική επιλογή. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι κορεσμένο το αστικό κέντρο. Το ευτύχημα είναι ότι έχω σχετικά εύκολη πρόσβαση. Παρόλα αυτά η επαρχία μπορεί να επιλύσει ποικίλα διέξοδα και να εξασφαλίσει ποικίλους όρους που είναι αναγκαίοι για τη γραφή, όπως την ηρεμία για παράδειγμα, όπως την επαφή με τη φύση για παράδειγμα, όπως τους χαλαρούς ρυθμούς εργασίας. Οπότε έστω και αν αποξενώνουμε από ποικίλες λογοτεχνικές δραστηριότητες, την ίδια στιγμή προστατευμένος από αυτό που ονομάζουμε κύκλοι λογοτεχνίας και δημόσιες σχέσεις λογοτεχνίας, οπότε και μπορώ να εμπλέκομαι με την πράξη της γραφής, την οποία απολαμβάνω εντελώς απερίσπαστος. Όσον αφορά την πρόσβασή μου στα αστικά κέντρα, ευτυχώς το διαδίκτυο παρέχει τέτοιου είδους δυνατότητες και κάποιες φυσικές κάθοδοι στις μεγάλες πόλεις. Ποιο ήταν όμως το αρχικό ερέθισμα εκεί στο Δυτικό που μεγαλώσατε για να αγαπήσετε τα βιβλία και να ασχοληθείτε με τη συγγραφή? Δεν υπάρχουν. Νομίζω τώρα πρέπει να γκρεμίσουμε κάποιους αστικούς μύθους οι οποίοι είναι εγκαθιδρυμένοι. Δεν υπάρχει ούτε αστικό, ούτε κοινωνικό, ούτε πνευματικό κριτήριο. Εγώ απολαμβάνω εντόνως τους αγρότες οι οποίοι, και τυχαίνει να υπάρχουν κάποιοι ανάμεσά τους γνωστοί μου, οι οποίοι έχουν μια βιβλιοθήκη που τη θαυμάζουν, διαβάζουν φιλοσοφικά κείμενα στα οποία εγώ δυστυχώς δεν έχω ακόμη εξασφαλίσει διανοητική προσπέλαση και όλα αυτά εντελώς όχι με την ανιδιοτέλεια ενός συγγραφέα όπως εγώ, αλλά με το ίδιο το πνευματικό μεράκι το οποίο υπάρχει. Νομίζω ότι έστω και αν έχει ρημάξει η επαρχία, γιατί είναι ένα τεράστιο καπί, τα γνωρίζετε, μάλλον δεν το γνωρίζουμε έτσι όπως το περιγράφετε, γιατί είναι πολύ διαφορετική η φύση της επαρχίας εδώ σε ένα τουριστικό μέρος. Η Ελλάδα, αυτό έσπευδα να πω, είναι διαφορετική από την νησιωτική Ελλάδα στην οποία έχετε τύχει να βρίσκεστε. Είναι μεγάλο νεκροταφείο, αλλά παρόλα αυτά διατηρεί κάποιες δυνάμεις ακόμη που δεν πρέπει να μείνουν αναξιοποιητές. Όχι, βέβαια. Αυτό ήταν και δική μου επιλογή. Μάλιστα. Και για πείτε μας έτσι για το καινούριο σας έργο. Ο ήρωάς σας βρίσκεται σε μια δυστοπία όπου η θερμοκρασία ανεβαίνει, οι πάγοι λιώνουν, οι ωκεανοί διαστέλλονται, τεράστιες ποσότητες υδάτων κατακλείζουν την ξηρά, ολόκληρες πολιτείες καταποντίζονται
Και ο ήρωας του βιβλίου σας, σαν άλλος Νόε, επιβιώνει 60 περίπου μέρες, αφού έρχεται αντιμέτωπος με ποικίλα πρακτικά, υπαρξιακά και ηθικά ζητήματα. Στην κυβωτό του, εκτός από τον σκύλο του τον Παρασκευά, τον συντροφεύουν συγγραφείς, στοχαστές και καλλιτέχνες, η μνήμη ενός ολόκληρου πολιτισμού που παραμένει ζωντανός μέσα από τις αφηγήσεις του. Και πόσο αυτή η δυστοπία είναι μια κοινωνική πραγματικότητα η οποία είναι διπλανή μας, είναι οικία μας, είναι τόσο μα τόσο πραγματική ώστε να τη ζούμε στην περίπτωση, για παράδειγμα, των πλημμυρών στο Θεσσαλικό κάμπο. Θέλω να πω ότι δυστυχώς η πραγματικότητα μας ξεπερνάει με τους πιο εφιαλτικούς τρόπους, οπότε και εμείς οι λογοτέχνες πρέπει, από ό,τι φαίνεται, προσπαθώντας να εντυπωσιάσουμε το κοινό, να γίνουμε πιο εφάνταστοι. Μόνο που εγώ στην περίπτωση μου, όχι επειδή είμαι κανένας εξυπνάκιας ή επειδή το έχω βάλει σκοπό της ζωής μου, δεν προσπαθώ να εντυπωσιάσω. Το βιβλίο γράφτηκε πριν από τις πλημμύρες στη Θεσσαλία, όχι επειδή έχω προφητικές ικανότητες, αλλά επειδή νομίζω ότι πρέπει να είναι εντελώς κλεισμένο στον εαυτό του. Όποιος δεν βλέπει αυτό που ήδη συμβαίνει, δεν επέρχεται, ήδη συμβαίνει, ότι δηλαδή η κλιματική κατάρρευση είναι εδώ, ότι είναι μια εξελισσόμενη κατάσταση, ότι το ρολό δεν θα πέσει, η κουρτίνα δεν θα πέσει άπαξ διαπαντός, αλλά σιγά σιγά, και ενώ εμείς θεωρούμε ότι ζούμε σε συνθήκες κανονικότητας. Και είναι αυτή η κανονικότητα τώρα η οποία έχει συρρικνώσει τις εποχές από 4 σε 1 και η οποία που και που διακόπτεται από μια περίοδο ψύχους. Οπότε το οικολογικό πρόβλημα προσωπικά εμένα με απασχολούσε από τη δεκαετία του 80, έχω πλέον 50. Από τα φοιτητικά μου ακόμη είχα έντονο οικολογικό προβληματισμό, ήταν τότε και στην άνοδό του το οικολογικό κίνημα, οπότε είχα διαβάσματα, ήθελα κάποτε να ασχοληθώ με αυτό. Γενικά η γραφή μου έχει ένα κοινωνικό πρόσημο, δηλαδή πέραν της αισθητικής επιδιώκει να θίξει και κάποια κοινωνικά προβλήματα χωρίς να υιοθετεί ρόλο ιεραποστόλου. Εν πάση περιπτώσει, και αισθανόμουν ότι έπρεπε να μιλήσω. Δεν νιώθω ότι έχω εκπληρώσει αυτό το χρέος, ήδη όμως είναι το δεύτερο βιβλίο που αριθμώ με σχετικό θέμα. Το πρώτο ήταν η αστοχία υλικού, που μιλούσε μάλλον για ένα άλλο δυστοπικό μέλλον αυτό της βιογενετικής, και τώρα έχουμε το δυστοπικό μέλλον της οικολογικής κατάρρευσης, της κλιματικής αλλαγής και των πάγων που έχουν λιώσει και έχουν κατακλείσει τεράστιες εκτάσεις γης, ώστε να αισθανθούν οι άνθρωποι ότι τελικά δεν είναι τόσο μα τόσο ισχυροί, ότι ο πολιτισμός τους δεν είναι παντοδύναμος, ότι η επιστήμη δεν είναι το τζίνι που θα λύσει όλα τα προβλήματα, και ότι όσο είναι καιρός, όσο ακόμη ζούμε, όσο δεν έχουμε ακόμη καταποντιστεί, πρέπει τελικά να αναστρέψουμε τεχνικές, μοντέλα, αντιλήψεις, νοοτροπίες ζωής και να μην αρκεστούμε σε αυτό το πολύ βολικό περί πράσινης ανάπτυξης και ολικών πάρκων και πάει λέγοντας. Το περιγράψατε πάρα πολύ καλά, το περιγράφετε και πολύ γλαφυρά στο βιβλίο, και εμένα μου κάνει εντύπωση κάτι που αναφέρεται και στο βιβλίο και το βλέπω να συμβαίνει όχι μόνο για το ζήτημα της οικολογικής κρίσης, έτσι, που πολύ εύστοχα αναφέρεται, που είναι επικέριο και θεμελιώδες, αλλά και για όλα τα κοινωνικά ζητήματα. Αυτό που αναφέρεται, ότι η αλλαγή γινόταν σιγά σιγά, δηλαδή αναφέρεται ότι οι άνθρωποι βλέπαν τη στάθμη του νερού να ανεβαίνει σιγά σιγά, αλλά δεν δίνανε σημασία. Ήταν αυτές οι μικρές μεταβολές που λίγο γίνονται, και ξαφνικά όταν έχουμε φτάσει στο μη περαιτέρω, όταν πλέον η κατάσταση είναι μη αναστρέψιμη, στην ουσία δεν μπορούμε να κάνουμε και κάτι. Είναι η βασική αρετή μας αυτή, ότι είμαστε ευπροσάρμοστοι, αλλά την ίδια στιγμή πάνω σε αυτή τη βασική αρετή ελοχεύουν και πολύ σοβαροί κίνδυνοι χειραγώγησης. Τούτη δηλαδή η ευπροσαρμοστικότητά μας αποτελεί τη βάση, το χαλί, ώστε να προταθεί, να εγκαθιδρυθεί διαδικτυακά, μηντιακά, πολιτικά, ιδεολογικά η οικολογική κατάρρευση ως αν την κανονικότητα στην οποία πάντα ζούσαμε και στην οποία λογικά θα ζούμε. Ενίοτε δε αυτή η κατάρρευση, σε εισαγωγικά, ενίοτε αυτή η κανονικότητα λαμβάνει και επιστημονική υποστήριξη με το φεδρό επιχείρημα ότι δεν υπάρχει οικολογική κρίση, ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή και ότι όλα αυτά είναι πολιτική ιδεολογική μύθη της αριστεράς. Νομίζω ότι πρέπει να κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας
καμπόσως του να πιστέψουμε πια πως αυτό που γύρω μας συμβαίνει δεν είναι μια ανθρώπινη παρέμβαση γιγαντιαίων διαστάσεων που απειλεί το μέλλον των παιδιών μας. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Και εσείς, επειδή είπατε απειλεί το μέλλον των παιδιών μας, είστε κοντά σε παιδιά, είστε εκπαιδευτικός, έτσι δεν είναι? Είμαι γονιός, είμαι και εκπαιδευτικός. Και θα σας έλεγα ότι δεν χρειάζονται ιδιότητες αυτές, αρκεί να είναι κανένας ευαισθητοποιημένος άνθρωπος, ενεργός πολίτης, που να μην κοιτά μόνο την πάρτη του και το τι θα φάει, το ποιο αυτοκίνητο θα οδηγήσει την επαύριο, αλλά να έχει και μια έτσι δεύτερη ματιά για το συνάνθρωπο που υποφέρει, για να αντιληφθεί ότι αυτή τη στιγμή καταποντίζονται κάποια νησάκια στον Ειρηνικό ωκεανό, ήδη σπέβδουν και προς τα εδώ προοικολογικοί πρόσφυγες, και αναρωτιέμαι αν τα λιμενικά μας σώματα ή οι φράχτες που στείλουμε στον Εύρο θα είναι ικανά για να προφυλάξουν, μάλλον για να απομακρύνουν όλους αυτούς τους απολπισμένους ή να προφυλάξουν εμάς από την οικολογική πλέον μήνυ που θα ξεσπάσει σε βάρος μας. Ναι, είμαι εκπαιδευτικός, το λατρεύω αυτό το επάγγελμα. Θα σας έλεγα ότι η εκπαίδευση μας προτείνει, μας εγγυάται το ελιξίριο της νιώτης. Στα 55 μου χαριεντίζω με τα παιδιά χωρίς να λησμονώ ότι πρώτο μου καθήκον να κάνω μάθημα, αλλά αν δεν μπορείς να είσαι με τα παιδιά παιδί και εσύ, τότε σε ξεβράζει η τάξη ως αν τους ναυαγούς της πλημμύρας που εγώ σκιαγραφώ στο βιβλίο σας. Και για πείτε μου λίγο έτσι, γιατί το συζητάμε αρκετές φορές σε αυτή την εκπομπή με διάφορους έτσι συγγραφείς που φιλοξενούμε. Πώς είναι η σχέση των παιδιών με τη λογοτεχνία? Μπορούμε σε ένα περιβάλλον όπου τα παιδιά έχουν τόσο μεγάλες προκλήσεις από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είναι συνεχώς με ένα κινητό στο χέρι, μπορούμε έτσι να τα προκαλέσουμε να διαβάσουν κάποια βιβλία σήμερα? Υπάρχουν δυνατότητες ακόμα, υπάρχουν περιθώρια ακόμα. Έχω δει καταπληκτικές γραφές της Λέσχης Ανάγνωσης και δημιουργικής γραφής που λειτουργήσα σε παιδιά γυμνασίου. Η δημιουργική γραφή μπορεί να αποτελέσει εργαλείο, θεωρώ, μόνο για την εκπαίδευση, και ότι από εκεί και πέρα εγκυμονεί πολλούς κινδύνους ως βιομηχανία της εκμετάλλευσης, της ελπίδας, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι μεγάλο θέμα και αυτό. Ναι, το σχολείο έχει ακόμη περιθώρια, με την εξής τεράστια υποσημείωση ότι γενικά η κοινωνία και η πολιτεία σπέβδει να μεταθέσει όλες τις ευθύνες για αυτά που δεν κάνει ή για αυτά που κάνει στο σχολείο. Δηλαδή, όταν έχεις μια κοινωνία, μια πολιτεία η οποία αρέσκεται να δημιουργεί το πρόβλημα της ανεργίας, να το συντηρεί και να το μεγεθύνει, του τέστην να διατηρεί τη νέα γενιά υπό το άγχος της επαγγελματικής αποκατάστασης. Όταν έχεις τους γονείς οι οποίοι είναι στα κάγκελα, ανησυχώντας δικαίως για τα παιδιά τους, για την επαγγελματική αποκατάσταση σε μια κοινωνία εξόχως ανταγωνιστική. Όταν έχεις πνευματική και πολιτική ηγεσία που δεν έχει καμία σχέση με το βιβλίο και χρησιμοποιεί του συγγραφείς τις περισσότερες φορές τα περιτανία της πετώντας ξεροκόμματα, έτσι ώστε να δικαιώνει τα εκάστοτε παγκόσμια και τοπικά εγκλήματα στα Τέμπη ή στη Γάζα, τότε πείτε μου τι μπορεί να κάνει το σχολείο. Ό,τι και όπως μπορεί, που υπάρχουν κάποια ελάχιστα περιθώρια, νομίζω ότι οφείλουμε να τα αξιοποιήσουμε και δεν πρέπει να αποποιηθούμε των ευθυνών μας. Από εκεί πέρα όμως είναι και ευθύνες μιας ολόκληρης κοινωνίας, μιας ολόκληρης εξουσίας που θέλει αποβλακωμένη τη νέα γενιά, να κοιταχτεί και αυτή στον καθρέφτη για να αποφασίσει τι στα κομμάτια θέλει από τους νέους. Και τι στα κομμάτια θέλει από εμάς τους συγγραφείς, γιατί έχω την αίσθηση, ίσως εμπλέκουμε τη γραφή, ότι αν δεν είσαι διασκεδαστής της εξουσίας, τότε κινδυνεύεις να καταντήσεις ο γραφικός της κοινωνίας. Τα λέτε ξεκάθαρα, καταληπτά θα πω εγώ, όπως είναι και η γραφή σας. Θεωρώ ότι έχει μια τιμιότητα πάντα και ότι οι αφηγήσεις σας δικαιώνουν τον αναγνώστη για τον χρόνο που αφιέρωσε να διαβάσει τα βιβλία σας, και έτσι βλέπω ότι τοποθετήσετε και τώρα. Ήθελα όμως να σας πω, οι συγγραφικές συνήθειες των ενηλίκων μέσα στο σπίτι μπορούν να αποτελέσουν έτσι μοτίβα μιμητικά που θα ενισχύσουν τη φιλαναγνωσία στα παιδιά?
επειδή είπατε για την ειλικρίνεια και δεν θέλω να φανώ ανειλικρινής, εδώ είναι και το προσωπικό μου παράπονο μάλλον, ότι όσο και αν με έβλεπαν οι δυο μου κόρες με ένα βιβλίο στο χέρι δεν τα κατάφερα και δεν με έχουν διαβάσει ακόμα. Παράπονο και δημοσίως το ανακοινώνω, πας και με ακούσουν οι άτιμες, δυστροφούν να με διαβάσουν. Λοιπόν, αστείζω βεβαίως, νομίζω δεν υπάρχει ισχυρότερο παράδειγμα από τον εμπνευσμένο εκπαιδευτικό ή τον εμπνευσμένο γονιό, ο οποίος αντί να δει τηλεόραση, που δεν είναι κακό και να βλέπει τηλεόραση. Εννοείται, δεν τα αφορίζουμε, εννοείται. Είναι λίμωνο, για το όνομα του Θεού, άνθρωποι είμαστε, ζούμε στην κοινωνία. Θα ήταν καλό που και που να πάρει το παιδί του, να πάνε στη Δημοτική Βιβλιοθήκη Γιαννιτζών, για παράδειγμα, η οποία είναι εντελώς έρημη από επισκεψιμότητα, ή τουλάχιστον αυτή την εντύπωση έχω, ώστε να καθίσουν απέναντι σε ένα αναγνωστήριο και να πιάσουν τα βιβλία της αρεσκίας τους. Είναι η πρώτη διαδικασία της μοίησης. Ξέρετε, αυτές τις τελετές μοίησης δεν τις έχει πλέον η κοινωνία μας, και επειδή τις έχει η κοινωνία μας πάντα τις εναποθέτουμε. Δεν συζητάμε τα παιδιά μας και να αποθέτουμε την τελετή μοίηση στον ψυχολόγο. Δεν συζητάμε με τα παιδιά μας και να αποθέτουμε την τελετή μοίηση στον εκπαιδευτικό. Νομίζω ότι πρέπει επιτέλους να εμπλακούμε σε αυτές τις τελετές μοίησης, τις οποίες έχουν ανάγκη τα παιδιά μας, προκειμένου εμπράκτος και όχι με τον λόγο και το δάκτυλο, το δείκτη υψωμένο, να τους δείξουμε ότι υπάρχει και μια άλλη πραγματικότητα. Αυτά τα παιδιά, ξέρετε, είναι έκθετα τώρα, χωρίς ερεθίσματα, χωρίς μπούσουλα, στην τράπου μουσική, στην χυδαιότητα του διαδικτύου, και η πλέον εύκολη λύση είναι αυτή που υιοθετείται συνήθως από τη γενιά μου, το να σηκώσει το δάχτυλο και να αρχίσει να τις επιτίθεται ηθικολογικά, όπως ακριβώς κάνανε σε βάρος μας οι παλαιότεροι, και πάει λέγοντας. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο είναι μια γεροντίστικη, άκρος αντιδραστική στάση. Δεν κομίζει καμιά λύση πέραν της δικαίωσης του εγώ και αφήνει τα παιδιά αυτά πιο θυμωμένα. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Να πω ότι εδώ έχουμε την Ξενοπούλιο Παιδική Βιβλιοθήκη, που στηρίζονται οι δράσεις της στο έργο εθελοντών και έχει έτσι πολύ ενεργά προγράμματα και σε συνεργασία με σχολεία, αλλά και τα απογεύματα για όσους γονείς θέλουν, και προσπαθεί πάρα πολύ να βοηθήσει στη φιλαναγνωσία, όπως είπατε όμως και εσείς πριν, απουσία ενός κρατικού σχεδιασμού. Στηρίζεται. Αν ας πούμε δείτε τι γίνεται στο χώρο της μετάφρασης ελληνικών βιβλίων στο εξωτερικό, ή στην απουσία ενός συντονιστικού οργάνου, ή την διαδικασία της αναπόθεσης των ελάχιστων θεσμικών μέσων που είχαμε, όπως ας πούμε το ΙΚΕΒ. 10 χρόνια έχει καταργηθεί, μιας και το αναφέρατε. Να πω όμως ότι επειδή εμπλέκομαι πάρα πολύ με λέσχες ανάγνωσης, τρέχω ανά την Ελλάδα, δηλαδή υπερασπίζομαι την δουλειά μου, υπερασπίζομαι καλύτερα θα έλεγα τη λογοτεχνία, ότι ό,τι ακριβώς πριν αναφέρατε συνιστά το οξυγόνο της λογοτεχνίας, την έσχατη λύση της λογοτεχνίας. Δηλαδή λογοτέχνες εμείς σας οφείλουμε πάρα πολλά, και μιλώ για αυτές τις ραδιοφωνικές εκπομπές, τις λίγες που επιμένουν έστω και σε αντιδημοφιλή θέματα όπως η λογοτεχνία, σε αυτές τις λέσχες ανάγνωσης των ανθρώπων που θα διαθέσουν μια Κυριακή πρωί, όπως έγινε τις προάλλες για μένα στην Ξάνθη, προκειμένου να μιλήσουν για τον ΝΟΕ. Είναι συγκινητικό αυτό. Και εδώ να τονίσω και το χρέος ημών των λογοτεχνών. Ας κατέβουμε επιτέλους από τα καλάμια τα οποία έχουμε καβαλήσει. Ο αναγνώστης περιποιεί τιμή για μας και όχι εμείς για τον αναγνώστη. Πολύ όμορφο αυτό που λέτε, πολύ σημαντικό. Θέλετε εσείς να μας πείτε κάτι έτσι τελευταίο για το βιβλίο σας, κάτι που δεν έχουμε πει? Κάθε βιβλίο είναι ένας κόσμος ολάκερος. Όταν το αφήνεις νιώθεις έτσι μια μελαγχολία, μια ανησυχία. Έχει ένα χρόνο που εκδόθηκε το βιβλίο, εγώ το υπερασπίστηκα όσο και όπως θα μπορούσα. Τώρα είναι ένα μπουκάλι που έχω ρίξει μέσα στον ωκεανό της επικοινωνίας. Θα τον βρει τον δρόμο ή δεν θα τον βρει, αυτό είναι πολλές φορές άσχετο από την ποιότητα ή από την βάση περιπτώσει τη δική σου δραστηριότητα ως συγγραφέα. Έρχονται άλλες γραφές, επίκυνται άλλες γραφές. Το μείζον όμως δεν είναι ούτε μόνο αυτές οι γραφές, ούτε ο συγγραφέας τους, ούτε μόνο η λογοτεχνία. Είναι όλα αυτά μαζί, πρωτίστως με την κοινωνία η οποία είναι δίπλα μας και απέναντι στην οποία πρέπει ως
συγγραφείς, ως λογοτέχνες, ως δημοσιογράφοι να αρθρώνουμε λόγο, ποιοτικό λόγο, αισθητικό λόγο, δίχως διαφωτιστικές λογικές, γιατί οι φασισμοί που μας κυκλώνουν, οι ρατσισμοί που έρχονται είναι πολύ ισχυροί και μαζί τους κουβαλούν πολλές συμβολικές πλημμύρες. Ο καταποντισμός ήδη συμβαίνει. Όταν έγραφα το ΝΟΕ είχα στο μυαλό ότι ο καθένας μας πλέον είναι ένας ΝΟΕ και ορίζει μέσα σε ένα τοπίο καταποντισμού. Οι δε επιλογές του είναι αυτές που κρίνουν και το ηθικό του στίγμα. Έστω λοιπόν και να φταρσκόμαστε στον καθρέφτη για την ομορφιά μας, αυτό που ορίζει τελικά την ανθρωπιά μας είναι το πώς κοπηλατούμε μέσα σε όλους αυτούς τους φασισμούς, τις βαρβαρότητες, τις αγριότητες που μας κυκλώνουν. Και εδώ έχουμε χρέος, ξανά το λέω, και εμείς ως λογοτέχνες. Μάλιστα. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω. Δεν θυμάμαι, τουλάχιστον εγώ, έχετε έρθει στη Ζάκυνθο για παρουσίαση βιβλίου? Σκεφτόμουν τώρα με το επόμενο, γιατί έρχεται το επόμενο. Ωραία. Ναι. Θα ήταν καλό να τα πούμε. Ωραία. Θα ήταν χαρά για μένα. Ξέρετε γιατί θα ήταν χαρά? Εκμεταλλεύομαι αυτές τις ευκαιρίες. Είμαι κλεισμένος σε ένα υπόγειο στο χωριό και πηγαίνω μόνος στη δουλειά. Οπότε τα τέτοιου είδους ταξίδια είναι η μόνη μου ευκαιρία. Εννοείται. Και εμείς θα το χαρούμε πάρα πολύ. Να πω ότι ευχαριστώ πάρα πολύ για την αμεσότητά σας, έτσι, και για την ευγένειά σας να μας μιλήσετε σήμερα για τον ΝΟΕ που κάνει, όπως είπατε και εσείς, το ταξίδι του στους αναγνώστες, και περιμένουμε έτσι με ανυπομονησία και ό,τι επόμενο έχετε να μας αφηγηθείτε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πιστεύω θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και από κοντά. Να λέμε αλήθειες με όμορφο τρόπο. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ακούσατε εδώ τον Παναγιώτη Χατζημουησιάδη. Ήσασταν στην συχνότητα του Στίγμα. Ακούσατε We Speak. Στο μικρόφωνο για μία ώρα ήταν η Σπυριδούλα Κορακιανίτη. Μιλήσαμε λοιπόν για το βιβλίο ΝΟΕ από εκδόσεις Κύχλη, από έναν ταλαντούχο συγγραφέα που μας έκανε τη τιμή να βρίσκεται κοντά μας στην εκπομπή μας. Μέχρι το επόμενο Σάββατο που θα τα πούμε εδώ 10 με 11 στο ραντεβού μας το αγαπημένο, στην επικοινωνία μας αυτή. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα, να διαβάζετε ωραία βιβλία, να βλέπετε ωραίες ταινίες, να διασκεδάζετε με τους αγαπημένους σας, να χαλαρώνετε το Σαββατοκύριακο για να γεμίζετε τις μπαταρίες σας για την εβδομάδα που έρχεται. Να είμαστε όλοι καλά και να συναντηθούμε την επόμενη εβδομάδα εδώ στο ραντεβού μας We Speak στον Στίγμα.